Από το 2013 που ξεκίνησα τη διοργάνωση του Motor Festival, θυμάμαι χαρακτηριστικά Έλληνες επαγγελματίες που λέγανε ότι δεν μπορώ να έρθω στη διοργάνωση γιατί θα πάω στο εξωτερικό, θα πάω σε μια διεθνή έκθεση, σε μια μεγάλη έκθεση. Και πάντα απορούσα γιατί εδώ στην Ελλάδα δεν μπορούμε να έχουμε μια δική μας έκθεση που να ξεχωρίζει και συγχρόνως να αναδεικνύει τον Έλληνα επαγγελματία, τον Έλληνα οδηγό, τον κόσμο του μηχανοκίνητου αθλητισμού στην Ελλάδα. Όλα αυτά τα χρόνια, γνωρίζοντας περισσότερο τον κόσμο και τον χώρο της μηχανοκίνησης, αυτή η αρχική μου ιδέα ποτέ δεν άλλαξε. Ο κόσμος της μηχανοκίνησης είναι σε πολύ ψηλό επίπεδο. Πραγματικά ξεχωρίζουμε όπου και να πάμε, σε διεθνείς αγώνες ή ακόμα σε εκθέσεις, και φυσικά τα μυαλά των Ελλήνων, με πολλά παραδείγματα να μην τα αναφέρω, βλέπουμε ότι έχουμε και την πατέντα και την ευφυΐα και την τεχνογνωσία στο να κάνουμε κάτι ξεχωριστό, να κάνουμε κάτι διαφορετικό και γενικότερα να δημιουργήσουμε και να κατασκευάσουμε και για τον κόσμο της μηχανοκίνησης σε παγκόσμιο επίπεδο να μπορούμε να ξεχωρίσουμε. Πίσω μου έχω το ΜΕΚ, ένα εκθεσιακό κέντρο το οποίο δεν θέλει συστάσεις. Ένας χώρος, κόσμημα για οποιονδήποτε εκθέτη ή διοργάνωση έχει στηθεί μέσα σε αυτή τη διάρκεια των δεκάδων ετών που υπάρχει το ΜΕΚ Θεανίας. Το Motor Festival 23, 24, 25 Μαρτίου θα είναι εδώ. Το παιχνίδι αλλάζει και ο στόχος, όπως αρχικά είναι να μπορέσουμε να καταφέρουμε να δημιουργήσουμε την έκθεση που θα ενώσει όλο τον κόσμο της μηχανοκίνησης, το χθες, το σήμερα αλλά και το αύριο, και συγχρόνως θα μπορέσει να τον διαδώσει, να τον αναδείξει, να τον προβάλλει στα μέγιστα. Νομίζω ότι μέσα από αυτό το βήμα που λέγεται ΜΕΚ θα το πετύχουμε. 23, 24 και 25 Μαρτίου, 3 μέρες και με αργία στη μέση, άρα σαν να λέμε 3 Κυριακές όλοι εδώ.